Μια φορά ο Ήλιος και ο Βοριάς έπιασαν μια μεγάλη συζήτηση για το ποιος από τους δύο ήταν ο δυνατότερος. «Εγώ», είπε ο Ήλιος. «Όχι, εγώ είμαι», είπε ο Βοριάς. Και είχαν τόσο πείσμα, ώστε κανένας τους δεν υποχωρούσε μπροστά στον άλλο. Έτσι όμως δεν έβγαινε συντέλεση, ούτε θα βγει ποτέ. Τόσο πεισματάρχες που ήταν και οι δύο τους. «Σου προτείνω ένα στοίχημα», είπε ο Βοριάς. «Τι στοίχημα?» ρώτησε ο Ήλιος. «Να διαλέξουμε στην τύχη έναν άνθρωπο και όποιος από τους δύο μας καταφέρει και τον γδίσει, εκείνος θα είναι ο δυνατότερος». «Το δέχομαι το στοίχημα», είπε ο Ήλιος. Σε λίγο φάνηκε στον κάμπο ένας άνθρωπος που πήγαινε όλα μόνος του. Άρχισε τότε ο Βοριάς να φυσάει δυνατά. Ο διαβάτης έσκυψε το κεφάλι του και σταύρωσε το χέρι του πάνω στο στήθος για να προφυλαχθεί από τον αέρα. Ο Βοριάς φύσηξε πιο δυνατά και ο διαβάτης κούμπωσε το ρούχο του, και επειδή ο Βοριάς δυνάμωσε το φύσιμά του, ο καημένος άνθρωπος έβαλε μια μάλινη κουβέρτα που την κουβαλούσε σε ένα σακί και τυλίχθηκε με αυτήν για να μην ξεβαγιάσει. Όσο πιο δυνατά φυσούσε ο Βοριάς, τόσο πιο σφιχτά τυλιγότανε στην κουβέρτα του διαβάτη. Στο τέλος ο Βοριάς βαρέθηκε και έπαξε να φυσάει. Γύρισε στον Ήλιο και του είπε: «Η σειρά σου τώρα να δοκιμάσεις να τον φύσεις». Ο ήλιος πρόβαλε στον ουρανό, μόλις σταμάτησε να φυσά ο Βοριάς, και αμέσως ο διαβάτης έβαλε από πάνω του την κουβέρτα και την έβαλε στο σακί. Δυνάμωσε τη λάμψη του ο Ήλιος και ο διαβάτης ξεκούμπωσε το ρούχο. Αλλά ο Ήλιος δυνάμωνε όλο και πιο πολύ τη λάμψη του, και ο διαβάτης που είχε αρχίσει να υδρώνει άρχισε να βγάζει ένα-ένα το ρούχο του, ώσπου στο τέλος απόμεινε ολόγυμνος και κοιτούσε δεξιά και αριστερά, μήπως δει κανένα δέντρο για να πάει να ξαπλώσει στον ίσιο. Επειδή όμως δεν έβρισκε δέντρο, έπεσε στο ποτάμι που περνούσε εκεί κοντά και έμεινε στο νερό, ώσπου ο ήλιος σιγά σιγά λιγόστεψε τη λάμψη του. «Εσύ είσαι ο δυνατότερος», είπε ο Βοριάς. Αποσέλεξε